Γεια παιδιά, είμαι ο Νικόλας και σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι με τα τσουνάμι. Πρέπει να πας εδώ και να περάσεις όλο το μέρος. Ναι, χωρίς να σε χτυπήσουν τα κύματα πρέπει να πας μέχρι το τέλος. Δεν θέλω τίποτα τέτοιο. Δεν ξέρω τι είναι. Α, double speed. Κάνουν... Shit. Μας χτύπησαν. Πάει ρίπ. Πάμε να τρέξουμε να προλάβουμε. Είναι πολύ ωραίο έτσι γρήγορα. Για να δούμε, μπορούμε να κάνουμε τίποτα καλό. Πάμε εκεί μέσα. Oh my god. Ξανατρέχουμε μάλλον. Robux. Α, δεν το πήρα, εντάξει. Θα ξανακάνω. What? Ευχαριστώ Πέτρα. Κάτσε. Πρέπει να πάω. Κάτσε, δεν προλαβαίνω νομίζω. Α, ένα χρυσό. Πρέπει να προλάβω πριν να χτυπήσει κανένα κύμα. Όχι τώρα. Τι είναι αυτό το μέρος? Μπανάνα, δεν ξέρω. Μπανάνα. Τι πήρα, τι έγινε όμως, δεν έγινε κάτι. Ό,τι και αν ήταν είναι περίεργο. Όχι ρε. Ολικά. Oh my god. Πάμε μέχρι τέλος. Μπορούμε να το κάνουμε πιστεύω. Ελπίζω να μην ξαναέρθει μεγάλο κύμα γιατί μετά θα είναι σπαστικό. Είναι ό,τι είναι. Τι έγινε τώρα? Δεν κατάλαβα, αλλά τέλος πάντων. Πέρασε από μέσα μου, λέει. Οχ. Yay. Ξανά πέρασε από... Ωχ, τώρα γίνεται δύσκολο. Τι λέει εδώ? Δεν ξέρω. Squid Group. Bob.
Δεν νομίζω ότι θέλω. Shell, οκ. Θα πατήσω το 10. Δεν ξέρω. Λέω να φύγω από εδώ. Όχι, εντάξει, δεν θέλω τίποτα από αυτά. Είμαστε καλά. Πιο μακριά έγινε. Γιατί είναι έτσι το μέρος. Σε παρακαλώ. Όχι! Εγώ νόμιζα ότι ήταν το τέτοιο. Φουφ. Σε παρακαλώ. Λίγο θέλει. Το έκανα. Επιτέλους. Εδώ τι γίνεται. Να πέσω κάτω. Δεν θέλω να πέσω κάτω. Κάτσε να μπω εδώ μέσα. Α, το νικήσαμε. Και πήραμε και πόντους. Κάτσε λίγο, νομίζω κάτι έχει εδώ. Δεν ξέρω τι είναι. Πάντως είναι περίεργο. Τι είναι όλα αυτά. Είναι λίγο περίεργο το μέρος. Εδώ. Τι είναι αυτό. Δεν μπορώ να μπω. Τι είναι αυτό το risk. How to gain risk. Όχι, ξέρω πώς. Όχι. Τώρα πάει, πεθάναμε. Κάτσε να πάω εδώ. Α, δεν κάνει κάτι. Ας παίξουμε και ένα ακόμα game. Πάμε σε ένα καλό όμπι. Για να δούμε τι καλό όμπι θα βρούμε. Αναζήτηση. Τι είναι όλα αυτά τα περίεργα. Τι είναι αυτό. Να επιβιώσεις. Το κύμα το μεγάλο. Οκ, ας μπούμε. Τι μπορεί να πάει στραβά. Τέλεια. Μπήκαμε. Όχι αυτή η μουσική. Τι είναι αυτό τώρα. Intermission. Α, είναι οι άλλοι που παίζουμε. Μπορείς να κατεβείς κάτω. Τότε πώς θα παίξεις ρε φίλε. Τι κάνεις. Είναι τσουνάμι. Οπότε ανεβαίνεις έτσι. Yes. Κάτι έπαθε η κάμερά μου. Κάτσε να την φτιάξω. Τέλεια.
Ωραία. Την έφτιαξα. Ας ανεβούμε τώρα εδώ πάνω. Το τσουνάμι. Επιβιώσαμε νομίζω. Κερδίσαμε. Δεν νομίζω ότι ήταν τόσο ωραίο. Δεν μου άρεσε και πολύ. Πάμε να παίξουμε το... να παίξουμε το Double Jump Obby. Πατάς και λογικά θα μπεις μέσα. Τι είναι όλα αυτά? Ωραία, πάμε, ας αρχίσουμε. Έτσι πηδάζει απλά. Jump twice, κάτσε. Νομίζω κατάλαβα. Τι λέει εδώ? Dash roll. Το έκανα νομίζω. Dash και roll. Αυτό κάνεις. Jump and dash. Okay. Τώρα θα το κάνω. Όχι, το έκανα. Και jump roll. Τι είναι αυτό? Ναι, πρέπει να πατήσει και jump. Jump, dash, roll. Νομίζω τώρα ξέρω πώς το κάνεις. Πατάς jump, dash, roll. Jump, dash, roll. Παραλίγο να κουμπίσει κάτω. Jump, dash, roll. Το έκανα. Ανεβαίνουμε πάνω. Εδώ τι κάνεις? Απλώς ανεβαίνεις. Οκ. Καλό ήταν το παιχνίδι. Αυτό ήταν το παιχνίδι για σήμερα. Ελπίζω σας άρεσε και